Νομίζω ότι ήταν ένα καλό παιχνίδι από ένα ημίχρονο κάθε ομάδα. Εμείς είχαμε το πρώτο, αυτοί στο δεύτερο. Άλλο ένα έφυγε το πρώτο ημίχρονο, έχουμε δεύτερο ημίχρονο ο επαναληπτικός. Πρέπει να ξεχάσουμε το σημερινό, να επικεντρωθούμε στο παιχνίδι της Κυριακής με τον Κρούστα εκτός έδρας και συνεχίζουμε. Πιστεύεις ότι η υπόθεση κύπελλου έχει κλείσει ύστερα και από αυτό? Δηλαδή? Ότι λόγω της μεγάλης νίκης που πήρατε σήμερα... Δεν υπάρχει, άκουσε με να δεις, δηλαδή, πού θα πάμε, στην Τούμπα, πάμε να παίξουμε, εμείς έχουμε έδρα την Τούμπα. Δεν το κατάλαβα. Αν είχαμε έδρα την Τούμπα θα σου έλεγα ότι ξέρεις κάτι, κάναμε ένα μεγάλο βήμα. Αλλά εδώ, κοινή έδρα, όπως βάλαμε εμείς 2 γκολ και πήραμε προβάδισμα, έτσι μπορούμε να τα δεχτούμε και να γυρίσει η Τούμπα. Είναι κοινή έδρα, δεν υπάρχει φαβορί και outsider, τα παίζουν ειδικά αυτές οι δύο ομάδες. Νομίζω. Κυριακή πάμε για να κερδίσουμε. Οι στόχοι της έσης μία επαγγελμένη. Οι στόχοι, κοίταξε, όφι, πρωτάθλημα. Από εκεί και πέρα το έχω πει και το ξαναλέω. Υπάρχουν κάποια προβλήματα. Να, σήμερα ο Γιάννης ο Μίνκας δεν ήρθε. Δεν μπορεί το παιδί να αφήσει τη δουλειά να έρθει. Έτσι. Εάν λύσουμε αυτά τα προβλήματα, είμαστε πάρα πολύ καλή ομάδα. Αλλά δεν θα σταθώ, δηλαδή δεν θα πω εγώ ότι αφήσαμε το... Δεν έπαιξε ο Μίνκας και ο Γιάννης ο Μεμετζής που τον αναπλήρωσε πήγε πάρα πολύ καλά. Έτσι, δεν θα σταθούμε στις απουσίες. Αυτούς που έχουμε κάθε Κυριακή, με αυτούς θα παίζουμε και με αυτούς θα προσπαθούμε να κερδίσουμε. Πιστεύεις ότι το ψυχολογικό κομμάτι στην ομάδα παίζει? Ναι, είναι, αυτές οι νίκες είναι ψυχολογίας. Πολύ μεγάλης ψυχολογίας. Από εκεί και πέρα όμως μπορεί να σου γυρίσει και μπούμεραγκ. Να πεις ότι εγώ κέρδισα την αναγέννηση και θα πας στον Κρούστα, παφάς 3 και να πεις... Πολλοί αναρωτήθηκαν στην Κερκίδα με την εμφάνιση στην Ελούντα μέσα του Όφη. Ναι. Σε σχέση με τα τελευταία παιχνίδια που είναι τελείως διαφορετικό πρόσωπο. Εντάξει, το παιχνίδι μέσα στην Ελούντα μας έπιασε μια φάση η οποία ίσως τη δημιουργήσαμε και εμείς μόνοι μας λόγω του τραυματισμού του Λευτέρη του Καπαράκη. Λίγο μας φόβησε αυτό. Εντάξει, παίξαμε μια ομάδα καλή, μας έκανε 4 ευκαιρίες, μας έβαλε 4 γκολ και χάσαμε. Και μεγάλο ρόλο από ό,τι υπόθηκε ήταν και η ψυχολογία του Βλαζόπουλου. Όχι, δεν νομίζω. Ναι, εντάξει, το παιδί έτσι ήταν το πρώτο του παιχνίδι, επίσημο παιχνίδι στο Α τοπικό. Το πρώτο του επίσημο παιχνίδι στο Α τοπικό. Πολύ περισσότερο άγχος είχε όταν αγωνίζεσαι με τη φανέλα του Όφη. Έτσι. Όταν παίζεις αυτές τις ομάδες Όφη αναγέννηση, έχεις άγχος. Και είσαι και πιτσιρικάς. Πιστεύεις ότι, και κάτι τελευταίο για να αρχίσουμε, πιστεύεις ότι η ομάδα, όπως έχει δει μέχρι τώρα το Α τοπικό, θα χρειαστεί κάποια ενισχυτική κίνηση εν ώψη εορτών για να χτυπήσει στα ίσια τον τίτλο? Στα ίσια τον χτυπούμε έτσι αλλιώς με τους παίκτες που έχουμε. Το έχω ξαναπεί. Το έχω ξαναπεί μάλλον ότι χτυπάμε στα ίσια το πρωτάθλημα έτσι, με τους παίκτες που έχουμε. Απλά να έρχονται στις προπονήσεις και να λίγο να βρούμε αυτή τη λύση με τις επαγγελματικές υποχρεώσεις. Τα προηγούμενα χρόνια μας είχαν κατηγορήσει ότι κάναμε μεταγραφές στο Α τοπικό, δαπανούσαμε λεφτά στο Α τοπικό. Τώρα σε πληροφορώ ότι κανείς δεν παίρνει ούτε 5 ευρώ. Και είμαστε καλά, είμαστε ωραία. Τώρα όποιος θέλει να έρθει, καλοδεχούμενος, με την καλή μας αγκαλιά. Ευχαριστώ πολύ. Και εγώ σας ευχαριστώ.